Λοιπόν, να καλημερίσω τον κύριο Δημοσθένη Βαρσάμι, είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος των Κέντρων Αισθητικής Αδυνατίσματος Φιγούρα. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα και στις φίλες και στους φίλους που μας παρακολουθούν. Λοιπόν, έχουμε ευχάριστα νέα για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε την ψυχολογία μας, έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να λέμε εδώ στην πρωινή αρτηρία και πόσο το χρειαζόμαστε, να δυνατήσουμε και να ομορφύνουμε, κύριε Βαρσάμι. Όλοι εμείς οι άνθρωποι χρειαζόμαστε πραγματικά να αισθανόμαστε όμορφα στην ενδυμασία που μας έχει δώσει η φύση. Πάρα πολλές φορές στη ζωή μας υπάρχουν πράγματα δίπλα μας που πιθανώς να μας δημιουργούν φόβο. Εμείς νομίζω ότι αν θέλει ο καθένας από εμάς να δει την επόμενη μέρα, το επόμενο λεπτό με περισσότερη αισιοδοξία, με περισσότερη χαρά, θα πρέπει πάνω απ' όλα να αγαπήσει αυτό το οποίο είναι. Είτε με παραπάνω είτε με λιγότερα κιλά. Δεν υπάρχει άσχημος άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται πολύ όμορφα με αυτό που είναι, με αυτό που ζουν, με αυτό που βιώνουν και άνθρωποι που αισθάνονται λιγότερο. Σήμερα λοιπόν τα φιγούρα θα βοηθήσουν όλες τις γυναίκες και όλους τους άντρες, τα αγόρια και τα κορίτσια, οποιαδήποτε ηλικίας, που έχουν πρόβλημα με την εικόνα του σώματός τους να την αλλάξουν. Θα προσφέρουμε 12 επισκέψεις αδυνατίσματος, 6 σε μηχάνημα και 6 στο διτολικό τμήμα και τις 12 επισκέψεις στην ενδεικτική τιμή των 12 ευρώ συν το ΦΠΑ. Είναι ένα πρόγραμμα 600 ευρώ, το οποίο το προσφέρουμε στα 12 ευρώ συν το ΦΠΑ, δηλαδή στα 15 ευρώ περίπου, για όλες τις φίλες και τους φίλους, για να ξεκινήσουν να αλλάξει το σώμα τους, να αλλάξει η ψυχολογία τους. Θα δώσω λίγο τα τηλέφωνα για τις φίλες και τους φίλους που τους εξυπηρετεί το κατάστημα των Αθηνών. Για μία ώρα μόνο ισχύει βέβαια η προσφορά, στο 210 32 32 32 5, 210 32 32 32 5, για τις φίλες και τους φίλους στη Θεσσαλονίκη στο 2310 24 24 29, 2310 24 24 29 και για τις φίλες και τους φίλους της Σέρρες στο 2321 63 800. Εγώ να ρωτήσω, επειδή λέτε πραγματικά ότι είναι ένα εξαιρετικό δώρο, γιατί μιλάμε για ένα κόστος 600 ευρώ, όπου εσείς συμβολικά τους φέρνετε κοντά σας μόνο με 12 ευρώ, 1 ευρώ ανά επίσκεψη, ανά δώρο. Πραγματικά είναι συμβολική η τιμή και θέλετε να τους βάλετε σε μία διαδικασία εκτός από την ψυχική υγεία. Φυσικά χρειαζόμαστε και σωματική υγεία, γιατί τίθεται θέμα. Ακούω ανθρώπους, με ενοχλούν τα γόνατά μου, κύριε Βαρσάμι, έχω πρόβλημα πια με την καρδιά μου, έχει σωρευτεί πολύ το λίπος. Έτσι είναι σημαντικά προβλήματα. Το χάσιμο των κιλών, το να έχουμε παραπανήσια κιλά ή λιγότερα κιλά ή να είμαστε στο ιδανικό βάρος, δεν έχει σχέση μόνο με την αισθητική πλευρά ενός σώματος. Η αισθητική πλευρά ενός σώματος είναι όμορφη για να κάνει την ψυχή μας να αισθάνεται πιο όμορφο. Όμως θα πω το εξής, θα πω κάτι που έλεγε ο Αριστοτέλης. Για να μπορέσει κανείς να έχει την πλήρη υγεία και να ζήσει αρκετά χρόνια, θα πρέπει να προσπαθήσει να ισορροπήσει το σώμα με το νου. Και έλεγε, όταν κάποια στιγμή δουλεύουμε περισσότερο το σώμα μας και λειτουργούμε μόνο με τη λογική να φτιάξουμε το τέλειο σώμα, ασθενεί ο νους και μοραίνεται ο άνθρωπος. Αντίστροφα, αν ένας άνθρωπος ασχολείται μόνο με το νου και αφήσει το σώμα στην άκρη, εκείνη τη στιγμή ασθενεί το σώμα και δεν μπορεί να λειτουργήσει ο νους. Πρέπει λοιπόν να έχουμε μια ισορροπία. Το παραπανήσια κιλά δεν έχει σχέση μόνο αυτή τη στιγμή, δεν είναι προτεραιότητά μου το αδυνάτισμα. Προτεραιότητα όλων μας είναι αύριο το πρωί να ξυπνήσουμε, να δούμε τον ήλιο να βγαίνει πάλι και να είναι όμορφος. Και θα πω κάτι. Διάβαζα προχθές ένα άρθρο ότι έχει χαθεί η σεξουαλικότητα των ανδρών και των γυναικών και βέβαια την εντοπίζουν στη λογική της κρίσης. Θα έλεγα ότι η σεξουαλικότητα ενός ανθρώπου χάνεται όταν αυτή τη στιγμή δεν νιώθει όμορφα μέσα στο σώμα του. Σκεφτείτε λοιπόν αυτή τη στιγμή μια έφηβη δεσποινίδα, έναν έφηβο νέο κύριο, όπου στην εφηβεία διαμορφώνεται η σεξουαλική παιδεία ενός ανθρώπου, να είναι υπέρβαρος ή παχύσαρκος και να μην αισθάνεται όμορφα μέσα στο σώμα του. Είναι πάρα πολύ εύκολο αυτή τη στιγμή να λέμε ότι υπάρχει κρίση, μας βοηθάει αυτό, μας δυσκολεύει εκείνο. Βεβαίως. Κάποια μέρα όλα αυτά θα φύγουν. Κάποια μέρα θα υπάρχει μια σταθεροποίηση, κάποια μέρα τα πράγματα θα είναι διαφορετικά. Τα φιγούρα έχουν αποδείξει ότι μέσα στην κρίση, ξεκινήσαμε από τη Θεσσαλονίκη, όπως είπαμε, πριν 8 χρόνια. Πριν 10-11 μήνες ήρθαμε στην Αθήνα, είχαμε πάει στο ενδιάμεσο στις Σέρρες και σε λίγες ημέρες τα φιγούρα ξεκινάει μια καινούργια επιχείρηση και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, το Φιγούρα Κλίνικα, που θα ασχοληθεί με την ιατρική αισθητική. Έχει μεγάλη σημασία να πούμε στις φίλες και στους φίλους ότι όλα τα νομίσματα πάντοτε έχουν δύο πλευρές.
Έχει πολύ μεγάλη σημασία τα πάντα να τα δούμε αισιόδοξα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να ξέρουμε στις φίλες και στους φίλους ότι όσο χρονών κι αν είναι, και 15 αλλά και 75 χρονών κι αν είναι, μπορούν να κάνουν πράγματα για τον εαυτό τους, να αισθανθούν πιο όμορφα με τον εαυτό τους. Και εδώ θέλω να πω γιατί το προσφέρουμε στην ενδεικτική τιμή των 12 ευρώ, γιατί για να μην παρανοήσουν, εμείς παίρνουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, δεν θα μειώσουμε ούτε μισό εκατοστό της ποιότητας της οποίας θα προσφέραμε στη φίλη και στο φίλο αν ερχόταν και μας έδινε και 500 και 700 και 1000 και οποιαδήποτε ευρώ, θα προσφέρουμε σε αυτούς τους ανθρώπους αυτό που είναι το μεγάλο πλεονέκτημα των φιγούρα. Να μπορούμε να τους κοιτάζουμε στα μάτια και πριν και μετά. Και για μας είναι πολύ σημαντικό να γνωρίσουν οι άνθρωποι που θα έρθουν κοντά μας την πολύ υψηλή τεχνολογία των φιγούρα. Έχουμε πει πολλές φορές και είναι μια πραγματικότητα ότι αν έρθει κανείς στο Σύνταγμα, αν πάει κανείς στη Μητροπόλεω, στη Θεσσαλονίκη, στα φιγούρα, στις Σέρρες, θα δει τεχνολογία, την πιο υψηλή και ποικίλη τεχνολογία που υπάρχει στην Ευρώπη, που για να μπορέσουμε να τα βρούμε όλα αυτά τα μηχανήματα, θα πρέπει να πάμε σε πολλές πρωτεύουσες της Ευρώπη. Θα έλεγα ότι ακόμα και στην Ευρώπη χώρος να διαθέτει όλη αυτή τη τεχνολογία στο να μπορεί να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε φίλη ή φίλο, νεαρό ή νεαρή δεσποινίδα, σε οτιδήποτε και αν έχει, όπως τα φιγούρα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να υπάρχει. Να ρωτήσω, κύριε Βαρσάμι, τι θα περιλαμβάνει το νέο παιδί σας εντός οικών, το κλίνικα? Θα δούμε φιγούρα κλίνικα. Θα πω αυτό που είπαμε με τους συνεργάτες μου. Αυτό που θέλουμε εμείς στο φιγούρα κλίνικα να κάνουμε είναι την ηθική στην ιατρική αισθητική. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να πούμε στις φίλες και στους φίλους. Υπάρχουν πάρα πολλές θεραπείες στον κόσμο που έχουν να κάνουν με την ιατρική αισθητική. Ενέσιμες μεσοθεραπείες, σε συνεργασία και πιο επεμβατικές θεραπείες. Για μας έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία όταν θα έρχεται μια γυναίκα, ένας άντρας, για να κάνει ιατρική αισθητική, να υπάρχει ηθική σε αυτό που κάνουμε. Και βέβαια θεραπείες που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ακούγονται λίγο, γίνονται σε πολύ λίγους χώρους, με πάρα πολύ υψηλές τιμές. Θα προσπαθήσουμε να τις φέρουμε να είναι προσιτές στον κάθε Έλληνα και στην κάθε Ελληνίδα και να ξέρει όταν κάνει μία ένεση στο πρόσωπό του, τι ένεση κάνει, από τι είναι και ποια θα είναι η αποτελεσματικότητα. Έχουμε πει πολλές φορές ότι δεν υπάρχουν μαγικές συνταγές. Η φύση έχει φτιάξει τον άνθρωπο από την ημέρα που γεννιέται να παράγει κάθε μέρα λιγότερα κύτταρα. Για το σώμα του, για το πρόσωπο. Η φύση έχει πλάσει τον άνθρωπο και δεν μπορεί κανείς να το ανατρέψει αυτό στις γυναίκες μετά το 28-29ο έτος της ηλικίας να χάνει μυϊκό όγκο, μυϊκή μάζα. Και στον άντρα μετά τα 30. Δεν αλλάζει αυτό στη φύση. Αυτό που προσπαθούμε είναι αυτό που η φύση προσπαθεί αυτή να μας πάρει, να προσπαθήσουμε να το κάνουμε να είναι περισσότερο σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, να αυξήσουμε τη μυϊκή μας μάζα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή λέμε πολλές φορές, όταν ήμουν στα 24, έτρωγα σαν γουρούνι και δεν έβαζα κιλά. Είναι πολύ απλό. Δηλαδή, πέφτει ο μεταβολισμός. Δεν πέφτει ο μεταβολισμός. Απλώς στα 30 έχουμε πιο έντονη μυϊκή μάζα και κάναμε περισσότερες καύσεις. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να πούμε ότι οι αποκλίσεις είναι πολύ μικρές. Δεν πρέπει να ρίχνουμε την αιτία ότι έχω ένα πρόβλημα υγείας και γι' αυτό έχω βάλει τα κιλά μας. Όλοι μας μπορούμε να χάσουμε τα κιλά. Στα φιγούρα υπάρχει και η επιστημονική ομάδα η οποία μπορεί να μας κατευθύνει μαζί με τον θεράποντα γιατρό στο να έχουμε το αποτέλεσμα. Είναι εκπληκτικό όμως αυτό που προσφέρουμε σήμερα, είναι γιατί πάρα πολλές φίλες δεν πιστεύουν στον εαυτό τους ότι μπορούν να χάσουν τα κιλά τους. Ή μπορεί να είχαν κάποιες κακές εμπειρίες στις προσπάθειες που έχουν κάνει ή αποτυχημένες εμπειρίες στις προσπάθειες που έχουν κάνει και λένε «Μα δεν θα τα καταφέρω, θυμάμαι ότι δεν τα είχα καταφέρει». Αυτή λοιπόν είναι η αιτία που σήμερα στα φιγούρα λέμε «Ελάτε κοντά μας, εμείς σας δίνουμε 12 επισκέψεις, 6 και 6, γνωρίστε μας, δέστε ποια είναι η τεχνολογία των φιγούρα». Θα πω κάτι άλλο. Όλοι μας προσπαθούμε να χάσουμε το λίπος μας. Ας σκεφτούμε ότι από την ημέρα που δημιουργείται ο άνθρωπος μέσα στην κοιλιά μιας μαμάς, μιας μητέρας, μιας γυναίκας, βρίσκεται μέσα στο νερό. Πόσο σημαντικό είναι να ισορροπήσουν τα υγρά στοιχεία στο σώμα ενός ανθρώπου που το 70% αυτού αποτελείται από το νερό. Δηλαδή, το αδυνάτισμα δεν είναι κάτι απλό. Κόβω το φαγητό, χάνω 1 κιλό λίπος. Το αδυνάτισμα θέλει επιστημονική φροντίδα, το αδυνάτισμα θέλει ποικίλη τεχνολογία, όπως επίσης χρειάζεται και ποικίλη επιστημονική ομάδα για να μπορέσουμε να έχουμε το αποτέλεσμα που επιθυμούμε. Νομίζω ότι οι άνθρωποι των φιγούρα, οι άνθρωποι που έχουν την υψηλή τεχνογνωσία αλλά και το άγγιγμα της Ανατολής που διακρίνει τα φιγούρα και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη αλλά και στις Σέρρες, μπορούν να φέρουν εις πέρας το οτιδήποτε μπορεί να απασχολεί μία γυναίκα
ή έναν άντρα που θα έρθει κοντά μας. Εγώ νομίζω ότι είναι καταρχάς μεγάλο το χρόνο σε διάρκεια για το δώρο, γιατί ναι. κανονικά θα έπρεπε να έρθω κοντά σας εγώ, κύριε Βαρσάμι, να δώσω 600 ευρώ και να είμαι κοντά σας ενδεχομένως για 2 μήνες. Είναι ένα πρόγραμμα 1,5 με 2 μήνες. Λοιπόν, 2 μήνες. Εσείς λοιπόν τους δίνετε τις 12 επισκέψεις με το 1 ευρώ ανά επίσκεψη. Ναι. Στέκομαι πολύ σε αυτό που είπατε για τα νέα παιδιά. Ναι. Γιατί μιλούμε και για κοπέλες και για άνδρες. Εκεί που νιώθεις λοιπόν το πρώτο σκύρτημα στην εφηβεία και θέλεις πραγματικά να αρέσεις πολύ και στην τάξη σου και στους συμμαθητές σου, ξέρετε, να έχεις την αναγνώριση. Διαμορφώνει τη σεξουαλικότητα σε αυτές τις ηλικίες. Με τους χοντρούλιδες και τις κοπελίτσες που έχουν λίγα παραπάνω κιλά, εδώ βγαίνουν διάφορα κόμπλεξ. Και νομίζω ότι με τη βοήθεια τη δική σας... Νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Επίσης και κόμπλεξ, να μην το έλεγα κόμπλεξ, και θέματα αυτή τη στιγμή αυτοεπιβεβαίωση του εαυτού μας ή θέματα το να μην αισθανόμαστε όμορφα με το σώμα μας, με τον εαυτό μας, συμβαίνει και σε πάρα πολλές γυναίκες και σε πάρα πολλούς άνδρες. Υπάρχουν πολλές γυναίκες και μέσα στην εμπειρία όλων αυτών των χρόνων σε αυτή τη δουλειά που δεν κάνουν έρωτα, δεν τολμούν να ερωτευτούν, γιατί ντρέπονται να ξεδυθούν. Υπάρχουν πάρα πολλά ζευγάρια τα οποία όταν κάνουν έρωτα, όταν πλησιάζει ο ένας τον άλλον, τον πλησιάζει με κλειστό το φως. Υπάρχουν πάρα πολλά άτομα τα οποία φοβούνται το άγγιγμα. Και φοβούνται το άγγιγμα για να μην αισθανθεί την χαλάρωση ή την κοιλιά. Δηλαδή, πάει να πλησιάσει κάποιον και τραβιέται δηλαδή, για να δει την κοιλιά. Είναι πράγματα τα οποία. Δεν πάνε στην παραλία να κάνουν μπάνιο για να μην εμφανιστούν καθόλου με μαγιό. Δεν πάνε στην παραλία πρωί, πάρα πολύ βράδυ. Η ζωή είναι μία μικρή και όμορφη. Όντως. Και θα πρέπει να προσπαθήσουμε να τη ζήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Και θα πρέπει να τη ζήσουμε χωρίς να έχουμε πράγματα και βαλίτσες που κουβαλάμε από πίσω. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι οι ενοχές μας και οι φοβίες μας δυσκολεύουν στο να έχουμε μία ζωή έτσι όπως θα πρέπει. Σήμερα λοιπόν, εννοείται ότι δεν είμαστε μάγοι και όποιες φίλες θα έρθουν με τα 12 ευρώ ή σε αυτούς τους 2 μήνες θα μπορέσουν να χάσουν και 10 και 15 κιλά. Όχι. Το κάθε σώμα θα ανταποκριθεί έτσι όπως το ίδιο μπορεί να ανταποκριθεί και να μας δώσει. Υπάρχει άτομο το οποίο μπορεί να χάσει και 5 και 7 κιλά. Υπάρχει άτομο που μπορεί να χάσει 1 κιλό. Ο κάθε άνθρωπος που θα έρθει κοντά μας είναι διαφορετικός. Όπως όλες αυτές οι φίλες και οι φίλοι που μας ακούν αυτή τη στιγμή είναι διαφορετικοί. Αυτό που ξέρω σίγουρα εγώ είναι ότι το σώμα τους θα αλλάξει από την πρώτη επίσκεψη. Δηλαδή η διάθεσή τους να αλλάξει. Βέβαια. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι αυτή τη στιγμή ο παππούς μου, ο παππούς σας, οι παππούδες των ανθρώπων που μας παρακολουθούν κάθε μέρα για να βρουν τις τροφές τους. Πριν 50-60 χρόνια εδώ στην Ελλάδα, για να περπατήσουν και όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, κάναν 30 χιλιόμετρα την ημέρα για να βρουν την τροφή τους ή δουλεύαν. Ο οργανισμός μας και τα γονίδια μας είναι συνηθισμένα στο να αποβάλουν τις τοξίνες. Σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και ένας πολύ βασικός λόγος της θλίψης που μπορούν να έχουν τα μάτια μας είναι διότι ο οργανισμός μας έχει μέσα τοξίνες που πρέπει να τις αποβάλει. Και οι τοξίνες δεν αποβάλλονται μόνο με το να αρχίσουμε να τρέχουμε ή να υδρώνουμε όταν καθαρίζουμε τις σκάλες. Μια φίλη, ένας φίλος, θέλουν η λέμφος, θέλει συγκεκριμένους τρόπους για να μπορεί να ξεμπλοκάρει και να αποβάλει στοιχεία και πράγματα που δεν τα χρειάζεται. Όπως επίσης το υγρό στοιχείο πάνω στα λιποκύτταρα. Η κυταρίτιδα που λέτε στις γυναίκες. Και εμείς οι άντρες έχουμε κυταρίτιδα. Ακόμα απλώς είναι πιο χοντρή η πέτσα μας. Είναι δηλαδή και δεν φαίνεται. Και δεν φαίνεται τόσο πολύ το πορτοκάλι. Έτσι, και δεν φαίνεται τόσο πολύ το πορτοκάλι. Ναι, γιατί είναι νερό το οποίο πάει πάνω στα λιποκύτταρα. Είναι απλά τα πράγματα. Το οποίο με τον καιρό δημιουργεί φλεγμονή. Και γι' αυτό λοιπόν υπάρχει η φλεγμονώδης κυταρίτιδα. Τα φιγούρα μπορούν να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε περίπτωση. Ενδιαφέρει μια γυναίκα έναν άντρα, αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία για μας είναι ότι μας ενδιαφέρει να αποδείξουμε και να δείξουμε σε κάθε φίλη και σε κάθε φίλο που θα έρθει κοντά μας ότι τα φιγούρα μπορούν να αριστεύσουν σε οτιδήποτε και αν τους απασχολεί στην αισθητική πλευρά του σώματός τους. Εντάξει, για μένα επίσης πάρα πολύ σημαντικό, κύριε Βαρσάμι, είναι ότι μπορεί ένας άνθρωπος πραγματικά να είναι, βλέπουμε και τα μοντέλα ας πούμε, που έχουν τις τέλειες αναλογίες, μπορεί να είσαι ιδιαίτερα αδύνατος και να έχεις τοπικό πάχος στα μπράτσα, στους γλουτούς, στα χέρια. Σε βοηθάει λοιπόν πάρα πολύ το κατάλληλο μηχάνημα, γιατί όσο κι αν όπως λέτε υδρώσεις στη σκάλα, δεν μπορείς να βγάλεις την κυταρίτιδα από το χέρι. Έτσι, νομίζω τα λέω πολύ απλά γιατί τα καταλαβαίνει και ο κόσμος αυτό που ζει. Τους βοηθάτε πολύ. Εννοείται. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής ενός ανθρώπου δημιουργεί πολλές φορές λιπαποθήκες. Πρώτον το ποτό. Είναι εναντίον μας. Έτσι, ναι. Όχι, δεν μιλάμε τώρα για το ένα ποτό, μιλάμε για την υπερβολή του ποτού. Οι αυξομοιώσεις των κιλών. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα γυμνάζεται μόνο ενεργά όλο τον χρόνο το 4% του πληθυσμού. Σκεφτείτε λοιπόν ότι η γυμναστική στα σχολεία εδώ στην Ελλάδα είναι μια λογική έτσι για να έχουμε μια ώρα να κάνουμε τη βόλτα μας και να ερωτευτούμε και να μας ερωτευτούμε.
Σκεφτείτε λοιπόν ότι αυτό το πράγμα δημιουργεί στον άνθρωπο, δεν δημιουργεί τις σωστές βάσεις για να έχει ένα υγιή σώμα. Όταν όλη μέρα πρέπει να είμαστε είτε στο ίντερνετ, είτε στο να διαβάζουμε, είτε στο να κάνουμε πράγματα. Οι αυξομοιώσεις των κιλών στη ζωή μας είναι η αιτία πολλές φορές της λιπαποθήκης. Η λιπαποθήκη τι σημαίνει? Έχουμε το ιδανικό λίπος στο σώμα μας, όμως κάπου έχουμε περισσότερο συσσωρευμένο λίπος. Υπάρχει μια δυσμορφία στο σώμα μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει η τεχνολογία που μπορούμε να δώσουμε τη λύση. Τα φιγούρα μπορούν να δώσουν λύση σε αυτές τις περιπτώσεις. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία και θέλω να τονίσω στις φίλες και στους φίλους είναι ότι δεν υπάρχει τίποτε μόνιμο στο σώμα μας. Δηλαδή, ακόμα και ξεκινώντας η εκπομπή, έχει φύγει ο χρόνος. Ο χρόνος πάντοτε δουλεύει αντίστροφα για τους ανθρώπους. Ό,τι και αν κάνουμε, έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι θα πρέπει να μας γίνει τρόπος ζωής η συντήρηση του σώματός μας. Και θα πω μια περίπτωση αυτή τη στιγμή μιας κατάστασης. Είχαμε μια κυρία που ήρθε 70 ετών, στο να περπατήσει 10 μέτρα από τη ρεσεψιόν μέχρι να καθίσει στο σαλόνι των φιγούρα έκανε 3 λεπτά και την υποβαστούσαν 2 άτομα ερχόμενοι στον χώρο των φιγούρα. Έχουν περάσει 2 μήνες από εκείνη την ημέρα και σήμερα αυτή η γυναίκα δεν χρειάζεται να την υποβαστά κανείς. Περπατάει από μόνη της. Δηλαδή, το να αυξήσουμε την μυϊκή μάζα στα πόδια μας, μας βοηθάει να μας πονάνε τα γόνατά μας. Μας βοηθάει σε πάρα πολλά πράγματα πολύ. Δηλαδή, έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι αν δεν μας βασανίζουν σοβαρά προβλήματα υγεία, επειδή η φύση φροντίζει στο να χάνουμε μυϊκή μάζα μεγαλώνοντας, είναι ότι ερχόμενοι στα φιγούρα και κάνοντας σωστά την τεχνολογία των φιγούρα και αυτό που θα μας υποδείξουν οι συνεργάτες, μπορούμε πραγματικά να ζήσουμε και περισσότερα χρόνια και να έχουμε ένα σώμα πέρα από όμορφο. Το να πάμε στην παραλία και να σφιγγόμαστε και να κάνουμε έτσι και να βλέπουμε το σώμα μας, έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι το σώμα μας θα έχει υγεία. Ποιότητα ζωής. Και ποιότητα ζωής. Επειδή είναι υπέροχο το δώρο και τους έχετε δώσει 1 ώρα να δώσουμε τα τηλέφωνα. Λοιπόν, είναι 12 ευρώ, 12 επισκέψεις. 6 μηχανήματα, 6 διατροφή. 12 ευρώ μόνον όλες οι επισκέψεις, συν το ΦΠΑ. Για τις φίλες και τους φίλους που τους εξυπηρετεί το κατάστημα των Φιγούρα στην Αθήνα, όπου βρισκόμαστε Φιλελλήνων 3 στην πλατεία Συντάγματος, 210 32 32 32 5, 210 32 32 32 5. Για τη Θεσσαλονίκη, όπου βρισκόμαστε στην Μητροπόλεως 19, είναι κοντά στην πλατεία Ελευθερίας, Μητροπόλεως 19 στον 3ο όροφο, 2310 24 24 29, 2310 24 24 29 και για τις αίρες στο 2321 63 800. Περιμένουμε τα τηλεφωνήματά σας, πιθανές απορίες και ερωτήσεις που έχετε στα τηλέφωνα των Φιγούρα. Οι συνεργάτες και εγώ είμαστε στη διάθεσή σας να σας απαντήσουμε σε οτιδήποτε σας απασχολεί. Και βέβαια, αν κάποιες φίλες φίλοι θέλουν να μπουν στο ίντερνετ, στο figura.com.gr, www.figura.com.gr, για να δείτε ποιοι είμαστε εμείς στα Φιγούρα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Δημοσθένη Βασάνη, τον Διευθύνοντα Σύμβουλο των Κέντρων Αισθητικής Φιγούρα. Καλημέρα.